Κύριε Δήμαρχε, αγαπητέ φίλε Σίμω, ευχαριστώ πάρα πολύ για την θερμή υποδοχή και κυρίως για την ευκαιρία που μου δώσατε πριν από λίγη ώρα να επισκεφθώ το Κέντρο Δημιουργικής Αποσχόλησης των Ανάπηρων Παιδιών, έναν χώρο εντυπωσιακό που τον είχα ξαναεπισκεφθεί στα πρώτα βήματά του, όπου νεαρά άτομα με νοητική στέρηση παράγουν έργο, προσφέρουν υπηρεσίες, νιώθουν ότι είναι εντεταγμένοι στο κοινωνικό σύνολο, ισότιμοι και αυτοδύναμοι πολίτες, οι οποίοι έχουν την αξιοπρέπειά τους και νιώθουν την αγάπη των γύρω τους, μέσα στον χώρο τους, μέσα στην τοπική κοινωνία και χάρη στις φροντίδες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Διάλεξα να έρθω σήμερα εδώ στο Δήμο Νεάπολης Οικειών, γιατί ο Δήμος αυτός είναι υποδειγματικός. Έχουμε και άλλους φυσικά Δήμους στην ευρύτερη περιοχή, σε όλη τη χώρα, που κινούνται σε ένα πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, αλλά εδώ σήμερα βρισκόμαστε σε έναν Δήμο με υποδειγματικές υποδομές και λειτουργίες, που έχει εξαιρετική συνεργασία και με την τοπική Μητρόπολη, Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως, έχει εξαιρετική συνεργασία και με τις οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών και κυρίως ξέρει τους δημότες, κάθε οικογένεια με το όνομά της ξέρει τα πραγματικά προβλήματα στο πεδίο της καθημερινότητας. Γιατί εκεί παίζεται το παιχνίδι αυτή τη στιγμή της κοινωνικής συμμετοχής. Όχι σε μεγαλεπίβολες πολιτικές, εθνικού επίπεδου ή πολύ περισσότερο ευρωπαϊκού επίπεδου, αλλά στην καθημερινότητα, στην μικρή κλίμακα, και εκεί η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού, ο Δήμος, είναι το βασικό όργανο που έχουμε για να προστατεύσουμε την κοινωνική συνοχή. Και χαίρομαι γιατί συλλήπτει στο πρόσωπό σας, κύριε Δήμαρχε, και η ιδιότητα του Προέδρου της Επιτροπής Κοινωνικής Πολιτικής της Κεντρικής Ένωσης Δήμων, γιατί θέλουμε πραγματικά σε συνεργασία με την ΚΕΔΕ να προωθήσουμε αυτές τις πολιτικές στο μέτρο του δυνατού.